Χρήστος Αργυρίου, όπως κάθε Παρασκευή, ο τεχνολόγος και ειδικός συνεργάτης του Ιδρύματος Στράφφορντ, εδώ μαζί μας. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα, Σπύρο. Καλησπέρα στους τηλεθεατές. Είδες τι ωραία τα κούμποσα όλα. Κουμπώνουν και στα όλα. παιδιά στο κοντρόλ. Πολύ ωραία ως συνήθως. Κουμπώνουν, μα όλα κουμπώνουν, Χρήστο. Όλα κουμπώνουν. Σωστό. Δεν είναι ξεχωρά το ένα με το άλλο. Κακά τα ψέματα. Όχι, βέβαια, καμία σχέση. Ναι, όλα είναι κομμάτια του παζλ. Και εμείς προσπαθούμε να δείξουμε όλη την εικόνα του παζλ, όχι μόνο ένα κομμάτι της. Γιατί δεν καταστρατηγούμαστε, πρώτον, και δεύτερον, δεν ανήκουμε κάπου κομματικά ή πολιτικά για να μιλάμε με περιορισμούς. Για να συνδέσω τώρα την προηγούμενη συζήτηση με αυτό που είπες, γιατί όντως παίζει πολύ μεγάλο ρόλο το τι συμβαίνει στη Μέση Ανατολή. Και μάλιστα πριν από αρκετό καιρό θυμάσαι που είχα αναφέρει πρώτη φορά στη δική σας εκπομπή για τη θεωρία μου περί δίνης των αέναων πολέμων, που φαίνεται ότι εντείνεται η δίνη πλέον και συμπαρασύρει και απορροφά μέσα πολλά περισσότερα κράτη. Διότι δεν είναι μόνο το τι συμβαίνει στο Ιράν. Όχι. Οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν φροντίσει μέσω του Ιράν να εμπλέξουν και Πακιστάν, Αφγανιστάν. Βέβαια. Εμέσως και Κίνα. Και εξηγώ για να το πάω λίγο γρήγορα, να δούμε αν θα προλάβουμε να πούμε και για τα δύο κομμάτια που. Και μην ξεχνάμε και αυτά που συμβαίνουν στην Αφρική, που τα έχεις αναφέρει σε παλαιότερη εκπομπή. Για ένα πόλεμο, δηλαδή οι πόλεμοι που συνεχίζονται, απλώς υπάρχει μια αυξομοίωση στην έντασή τους. Νομίζεις ότι πάνε να σβήσουν, δεν σβήνουν. Έτσι. Δεν πρόκειται και ξαναπάλι και ξαναπάλι και ξαναπάλι. Σωστά. Όπως είχα αναφέρει, έχουμε στον άξονα της έντασης των πολέμων και της διάρκειας. Αυτό μόνο. Αυτή είναι η διαφορά. Η ένταση των πολέμων και η διάρκεια θα είναι αντιστρόφως ανάλογη. Τέλος πάντων, για να ξεκινήσω τώρα, θα πω ότι οι τελευταίες 12 ώρες για τα όσα συμβαίνουν στο Ιράν δείχνουν μια τελική φάση τοποθέτησης. Δηλαδή, έχουμε στρατηγική μετακίνηση των βομβαρδιστικών των Β-52 σε περιοχές που θεωρούνται λιγότερο ευάλωτες για αντίπεινα από το Ιράν. Ναι. Έχουμε μεταφορά F-35 από την Ευρώπη. Έχουμε τη σιωπή του Λευκού Οίκου και διπλωματικά και τις αναρτήσεις του Πρόεδρου Τραμπ που δείχνουν την λεγόμενη σιγεία σειρμάτου. Έχουμε τις δηλώσεις του εκπροσώπου του Χαμενέη που είπε μεν ότι ο εμπλουτισμός ουρανίου είναι δικαίωμα των κρατών, αλλά η αποθήκευσή του είναι αντικείμενο διαπραγμάτευσης, πράγμα που άφηνε μια χαραμάδα φωτό. Μπράβο, ναι, ότι κάτι θα πάει παρακάτω. Ναι, στην κουβέντα. Έχουμε την κινητοποίηση παράλληλα όμως και των φορωρών της Επανάστασης με συστοιχίες πυράβλων κατά μήκος των ακτών του Περσικού. Οπότε έχουμε εδώ το δίλημμα. Πραγματικό χτύπημα ή ψυχολογικός πόλεμος. Δηλαδή, έχουμε τη θεωρία του φόβου από τη μία που δείχνει ότι οι ΗΠΑ σφίγγουν τον κλειό για να μπορέσει να δείξουν μάλλον τη δύναμή του, την ομή δύναμη που λέμε όλες αυτές τις εβδομάδες και να φτάσουν στο χείλος πλέον την πολιτική, ώστε να υποχωρήσουν οι Ιρανοί. Για να δούμε αν θα γίνει η υποχώρηση των Ιρανών στη Βιέννη την ερχόμενη εβδομάδα. Ή θα έχουμε, σύμφωνα με τους αναλυτές της CIA τις τελευταίες ώρες, που ενημέρωσαν ότι το Ιράν απέχει πλέον ελάχιστες ημέρες από τη δυνατότητα κατασκευής κεφαλής. Οπότε τελειώνουμε με τον ψυχολογικό πόλεμο, τις ψυχολογικές επιχειρήσεις και πάμε στη στρατιωτική δράση. Εδώ δεν είναι και θέμα πρεστίζ τώρα. Χρησιμοποιώ τον ξένο όρο, θέλω να πω, δηλαδή. Πρεστίζ είναι να αγκάσουν οι ΗΠΑ στο Ιράν να υποχωρήσει χωρίς να πέσει μια σφαίρα. Ναι. Επίσης. Ναι. Η τελευταία πληροφορία που αφορά και εσένα γιατί είσαι οικονομολόγος λέει ότι για τις τιμές πετρελαίου του Brent υπάρχει μια νευρικότητα με μικρές αυξομοιώσεις, πράγμα που δείχνει ότι η αγορά δεν έχει προεξοφλήσει ακόμα τον πόλεμο. Όχι. Αν τον είχε προεξοφλήσει θα βλέπαμε συγκεκριμένη κίνηση. Μπράβο. Ανωδική. Να βάλω μέσα τώρα το Πακιστάν. Τις τελευταίες ώρες λοιπόν, τις 27 Φεβρουαρίου, το Πακιστάν κήρυξε επίσημα ανοιχτό πόλεμο με το Αφγανιστάν. Εξαπολύτως αεροπορικές επιδρομές σε Καμπούλ και Κανταχάρ. Αυτό δεν είναι απομενωμένο γεγονός, όπως καταλαβαίνουν όλοι. Αυτό συνδέεται άμεσα με την κρίση στο Ιράν μέσω τριών κρίσιμων αξώνων. Το πρώτο είναι η αποδυνάμωση των συμμάχων του Ιράν. Δηλαδή το Αφγανιστάν, τον Ταλιμπάν, παρά τις διαφορές που έχει σε πολλά σημεία με το Ιράν, έχει βρει κάποια σημεία επαφής λόγω της αμερικανικής επιρροής. Παρ' όλα αυτά όμως, ένας πόλεμος στα ανατολικά σύνορα του Ιράν θα αναγκάσει την Τεχεράνη να διασπάσει την προσοχή της. Αν το Ιράν λοιπόν δει το Αφγανιστάν να καταρρέει ή να εμπλέκεται σε μια ολοκληρωτική σύγκρουση, χάνει ένα δυνητικό εταίρο στην περιοχή. Όντως. Και συν αυτό αποκτά και ένα ανοιχτό μέτωπο αστάθεια στα νότα του. Ναι. Άρα, λέμε δεύτερος άξονας, το Πακιστάν είναι εντολοδόχος ή προπύργιο. Διότι το Πακιστάν παραδοσιακά ισορροπεί μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Το γεγονός όμως ότι το Ισλαμαμπάντ κλιμακώνει την ίδια στιγμή που οι ΗΠΑ σφίγγουν τον κλειό στο Ιράν δεν θεωρείται τυχαίο. Πολλοί βλέπουν μια σιωπηρή συνεννόηση που υπάρχει.
Δηλαδή, σαν να τα έχουν βρει υπογείως. Έτσι. Το Πακιστάν αναλαμβάνει να καθαρίσει την περιοχή από τους Ταλιμπάν και το ΤΤΠ, που είναι το πακιστανικό παρακλάδι, εξυπηρετώντας άμεσα τις ΗΠΑ που θέλουν να σταθεροποιήσουν. Έχουν μια σταθερότητα, έχουν κλείσει μια μεγάλη πληγή εκεί. Αν τα καταφέρει το Πακιστάν, έχουν κλείσει μια μεγάλη πληγή εκεί. Ακριβώς. Η απειλή τώρα της περιφερειακής πυρκαγιάς, ο τρίτος άξονας. Το Πακιστάν δεν θα ρίσκαρε ένα ανοιχτό πόλεμο αν δεν ένιωθε ότι η ευρύτερη αρχιτεκτονική γεωπολιτική αλλάζει στην περιοχή. Ναι. Αν οι ΗΠΑ χτυπήσουν το Ιράν, η περιοχή από τη Μεσόγειο μέχρι και τον Ινδικό ωκεανό θα γίνει ενιαίο πεδίο μάχης. Όχι με την έννοια της εμπόλεμης ζώνης, αλλά ως μέρος στρατηγικό για την εμπόλεμη ζώνη. Ναι, βέβαια. Το Πακιστάν λοιπόν κινείται προληπτικά για να εξουδετερώσει τις απειλές από το Αφγανιστάν πριν το παρασυριδίνει, για την οποία σας λέω, σε μια κατάσταση που δεν θα μπορεί να ελέγξει. Καλύπτω εγώ τα δικά μου νότα, το Πακιστάν. Μπράβο. Καθαρίζω και την κατάσταση με τους Ταλιμπάν. Κλείνω το μάτι και στον Αμερικανό. Οπότε είμαι έτοιμος, αν το πράγμα ξεφύγει και έχουμε τελικά πολεμική σύγκρουση, να μην έχω ανεκτά ζητήματα, να είμαι καθαρό, να αντιμετωπίσω την νέα κατάσταση. Πού βολεύει τώρα αυτό? Ο πρόεδρος Τραμπ ως άνθρωπος, ως προσωπικότητα, το ξέρουμε όλοι, προτιμά τη συναλλαγή, ναι, γιατί απεχθάνεται το κόστος που έχουν οι πόλεμοι. Ναι, βέβαια. Ξεκάθαρα. Βέβαια. Όμως ο πρόεδρος των ΗΠΑ, όσο ισχυρός κι αν είναι, κινείται μέσα στο πλαίσιο της εθνικής στρατηγικής επιβίωσης των ΗΠΑ. Την οποία, όπως σας έχω πει εδώ και πάρα πολύ καιρό, το βαθύ κράτος υπηρετεί με συνέπεια 10 ετιών ανεξαρτήτως προσώπου προέδρου. Πρέπει να το καταλάβει αυτό ο κόσμος και όσοι μας ακούν. Δεν έχει να κάνει, γιατί συνέχεια ακούω Τραμπ. Όχι. Είναι μεν και ο πρόεδρος φυσικά, εννοείται, αλλά η εθνική στρατηγική επιβίωση όμως προηγείται. Ναι. Και αυτή καταστρατηγείται από το βαθύ κράτος. Έχοντας πει λοιπόν αυτό, το Ιράν ως ενεργειακός σταθμός του δρόμου του μεταξιού πρέπει να ανακοπεί. Η Κίνα, όπως είπες προηγουμένως, έχει υπογράψει μια στρατηγική συμφωνία 25 ετή με το Ιράν ύψους 400 δισεκατομμύριων δολαρίων. Τεράστιο ποσό. Τεράστιο. Το Ιράν λοιπόν δεν είναι μόνο ένας απλός εχθρός του Ισραήλ. Είναι βασικός τροφοδότης ενέργειας της Κίνας και ένας χερσαίος κόμβος που ενώνει την Κεντρική Ασία με την Ευρώπη. Ναι, βέβαια. Παρακάμπτοντας τους θαλάσσιους δρόμους που ελέγχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες. Βέβαια. Πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ότι η Κίνα έχει επενδύσει δισεκατομμύρια δολάρια στις λιμενικές εγκαταστάσεις του Ιράν για να μπορεί να τις κάνει χρήση στα πλαίσια του δρόμου του μεταξιού. Πέρα από το ενεργειακό κομμάτι που είναι το προφανές, έτσι, το τροφοδοτεί δηλαδή με ενέργεια την Κίνα. Σαφώς. Εφόσον λοιπόν παρακάμπτει τους θαλάσσιους δρόμους, όπως σας είπα, οι Ηνωμένες Πολιτείες που τους ελέγχουν τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες τι κάνουν? Κόβουν το χερσαίο δρόμο. Χτυπώντας λοιπόν το Ιράν ή προκαλώντας χάος στην περιοχή, βάζοντας μέσα Πακιστάν-Αφγανιστάν που συζητήσαμε, κόβουν τις αρτηρίες του κινέζικου δρόμου του μεταξιού. Άρα ένα Ιράν στις φλόγες, παρόλο που ο Ντόναλντ Τραμπ μπορεί να μην το επιθυμεί, αλλά μπορεί να το επιθυμεί το βαθύ κράτος των ΗΠΑ, σημαίνει μια Κίνα χωρίς ασφαλή ενεργειακή τροφοδοσία. Ναι. Για ό,τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Τώρα, για να βάλω. Ναι, γιατί στην ουσία θα μείνει, αν το Ιράν βγει από τη μέση, στην ουσία θα μείνει με έναν τροφοδότη, τη Ρωσία. Ακριβώς. Τώρα, για να βάλω και εμάς μέσα στο παιχνίδι. Για τη θέση της Ελλάδας. Πριν από πάρα πολλά χρόνια, σας είχα πει ότι αν η Ελλάδα, μέσω των βάσεων που έχει, λάβει μέρος σε κάποιο πόλεμο εναντίον της τρομοκρατίας, τελειώνει και η άτυπη ασυλία που είχαμε και θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ στις συναθρήσεις που έχουμε. Το λέω αυτό μελλοντικά, δεν λέω για τώρα. Ναι. Το υπενθυμίζω όμως, γιατί άνθρωποι μας ακούν, μιλάνε ο ένας με τον άλλον, ας έχουν υπόψη τους και αυτό. Λοιπόν, η Ελλάδα τώρα πλέον θα είναι σαν ένα πολεμικό ορμητήριο. Δεν στέλνουμε στρατό φυσικά, αλλά είμαστε ήδη μέρος του επιχειρησιακού σχεδιασμού. Αφού υπάρχει δηλαδή και μόνο που έχει στη Σούδα φτάνει. Τι να πεις, τι άλλο να πούμε. Δεν λέω για μας, τους δύο. Όχι, μιλάμε σαν ναι. Δηλαδή βλέπουμε την παρουσία του Gerald Ford, του αεροπλανοφόρου, στη Σούδα, για ανεφοδιασμό. Λίγο πριν τη μάχη σε εμάς εδώ και ανοιχτά του Ισραήλ. Βλέπουμε δεκάδες F-35 και F-22 τα αεροπλάνα, που χρησιμοποιούν τη βάση σαν ενδιάμεσο σταθμό προς τη Μέση Ανατολή. Άλλο θέμα που δεν έχει δει το φως της δημοσιότητας και το ακούτε από εμάς. Νοσοκομεία, λέω για τον κόσμο. Νοσοκομεία σε ετοιμότητα. Η πιο ανησυχητική πληροφορία λοιπόν είναι οι επισκέψεις Αμερικανο-Νατοικών αξιωματούχων σε στρατιωτικά νοσοκομεία της Ελλάδας, σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Για τον έλεγχο χωρητικότητας σε κλίνες. Τι δείχνει?
δείχνει ότι μπορεί να υπάρξει περίπτωση απολειών. Αν πάμε στο απευκταίο. Άρα μάλλον πάμε για χτύπημα. Ναι. Παρόλο που δεν είναι η πρώτη επιλογή του Προέδρου. Αυτό σας λέω. Αλεξανδρούπολη Λάρισα. Οι υποδομές λειτουργούν ως εφοδιαστική αλυσίδα, καθιστώντας την Ελλάδα κρίσιμο γεωστρατηγικό προπύργιο. Αυτή είναι η θέση μας προς ώρας. Και δηλαδή, με μια σύντομη πρόταση, η γεωγραφία είναι το πεπρωμένο μας. Έτσι όπως πάει, έτσι όπως με βάση τις εξελίξεις. Ήταν και είναι. Ναι. Το πεπρωμένο μας ως χώρα. Χρήστο, ένα άλλο θέμα που θέλω να σχολιάσουμε στον χρόνο μας απομένει. Με βάση τις εξελίξεις που αφορούν εμάς, αλλά όπως είπα έχουν και παγκόσμιο γεωπολιτικό αντίκτυπο, τα ενεργειακά. Έγινε ολόκληρη συζήτηση μέσα στη εβδομάδα και πολιτική αντιπαράθεση μεταξύ ενός πρώην Πρωθυπουργού και ενός νυν Πρωθυπουργού. Μιλάω την διένεξη που είχε ο κ. Σαμαράς με τον κ. Μητσοτάκη, ο κ. Μητσοτάκης με τον κ. Σαμαρά, με αφορμή την υπογραφή της σύμβασης με τη Σευρών και τους όρους που περιλαμβάνει μέσα. Και υπήρξε μια ολόκληρη συζήτηση, αντίδραση μάλλον της κυβέρνησης, πρώτα μέσω διαρροών, μετά βγήκε ο κύριος Μαρινάκης, κυβερνητικός εκπρόσωπος, μετά βγήκε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, άλλα στελέχη της κυβέρνησης, άλλοι προβλημένα μας στελέχη, όπως ο Μάκης ο Βορίδης που μου έρχεται στο μυαλό. Έγινε ολόκληρη κουβέντα για αυτή τη σύμβαση και για τις υπογραφές. Το λυπηρό ποιο είναι? Το λυπηρό για την πολιτική επιστήμη είναι το εξής. Ότι ένα τέτοιο ζήτημα, το οποίο είναι εθνικά ωφέλιμο, με ερωτηματικό το ωφέλιμο, γιατί μέσω των επιχειρημάτων φαίνεται ότι κάποιοι θεωρούν ότι δεν είναι ωφέλιμο ή μπορεί μελλοντικά να μην είναι. Ναι. Και θα το εξηγήσω. Το δυστύχημα λοιπόν για την επιστήμη, την πολιτική επιστήμη είναι το εξής. Ότι γίνεται πεδίο μάχης ανάμεσα σε κόμματα. Δεν θα έπρεπε αυτά τα ζητήματα εθνικού συμφέροντος να είναι πόλος διαμάχης. Έλα που είναι όμως δυστυχώς. Όχι διαμάχης, όχι αντιπαράθεσης. Ναι. Δηλαδή είναι κακό ψάχνοντας μάλλον να βρουν ψηφοθυρικά επιχειρήματα κατά ή υπέρ, αναλόγως του που κυμαίνονται, η κυβέρνηση υπέρ, φυσικά η αντιπολίτευση κατά από ό,τι ακούω, να βρουν επιχειρήματα για να αλλιεύσουν ψήφους. Ενώ θα έπρεπε να βρίσκουν επιχειρήματα για το υπέρ της κυβέρνησης πώς θα διατηρηθεί και κατά της αντιπολίτευσης των επιχειρημάτων πώς θα αλλάξει η κατάσταση αυτή, εφόσον θεωρείται κύριοι της αντιπολίτευσης ότι υπάρχει κάποιο ζήτημα το οποίο μελλοντικά θα μας απασχολήσει και εσείς ως αντιπολίτευση αύριο μεθαύριο θα κυβερνήσετε, πώς θα το αντιμετωπίσετε? Άρα η συνάντηση στο τραπέζι έπρεπε να είναι των επιχειρημάτων υπέρ για τώρα και το πώς η αντιπολίτευση, τα επιχειρήματά της κατά της συμφωνίας αυτής θα έπρεπε να αλλάξουν όταν έρθει η ώρα να κυβερνήσει εκείνη. Συμφωνούμε? Ναι, βέβαια. Βέβαια, δεν γίνεται ένας γόνιμος διάλογος, ρε παιδί μου. Δηλαδή, δεν υπάρχει μια γόνιμη κριτική να πούνε ναι, μπράβο, ξέρω εγώ, αλλά ξέρετε τι, αυτό ίσως θα έπρεπε να το κάνετε έτσι ή αυτό ίσως έπρεπε να γίνει έτσι. Η δικιά μας η πρόταση είναι να γίνει έτσι. Ακούστε τι. Δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει μια άρνηση ή μια θριαμβολογία. Δηλαδή, δεν υπάρχει μια μέση κατάσταση. Μέση δεν μπορεί να υπάρξει. Εφόσον είναι πεδίο αντιπαράθεση, δεν μπορεί να υπάρξει μέση. Ναι, ξεκινάμε να λέμε συγκεκριμένα πράγματα τώρα. Γιατί άρχισα να το εξηγήσω. Η Σευρών, ξέροντας ότι η περιοχή αυτή τέμνεται από το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, απέτησε αυτή τη ρήτρα ως ασφάλεια επένδυσης. Διότι λέει, αν αύριο εσείς τα βρείτε με τη Λιβύη ή πάτε στη Χάγη, αν υποθέσουμε ότι πάμε, και χάσετε 10 μίλια, εγώ δεν θέλω να χάσω την επένδυσή μου. Αυτή είναι η νομική του ασπίδα. Το ότι θα χάσετε 10 μίλια δεν είναι θέσφατο, γιατί μπορεί να κερδίσουμε 10 μίλια. Μπράβο, ναι. Όχι μόνο να χάσουμε. Ας πούμε λοιπόν για την οικονομία της συζήτησης ότι το πιθανότερο είναι να χάσουμε. Ας πούμε. Ναι. Όχι, υπόθεση εργασίας κάνουμε τώρα και για τον κόσμο που μας βλέπει. Ακριβώς. Έτσι. Ναι. Αυτό λοιπόν θεωρείται από την αντιπολίτευση το πιο επικίνδυνο κομμάτι εθνικά. Η Άγκυρα ήδη διαβάζει αυτή την ρήτρα ως ελληνική υποχώρηση. Τι λέει λοιπόν? Θα βγει να πει στα διεθνή φόρα η Τουρκία, ορίστε ότι η ελληνική κυβέρνηση, βάζοντας αυτή τη ρήτρα, παραδέχεται επισήμως ότι τα όρια της ΑΟΣ νοτίως της Κρήτης δεν είναι οριστικά και αδιαπραγμάτευτα, αλλά δυνητικά αμφισβητούμενα. Είναι σαν να κλείουμε δηλαδή το μάτι στη διεθνή κοινότητα, λένε ότι είμαστε ανοιχτοί σε εκπτώσεις κυριαρχίας αν πιεζόμαστε, νομιμοποιώντας τις διεκδικήσεις του διδήμου Ερντογάν και όποιον είναι στην Τρίπολη. Ναι. Μπράβο. Η κυβέρνηση λέει ότι μια τυπική νομική ρήτρα
διεθνών συμβάσεων, όπως είναι αυτή, είναι λογική, αλλά στο συλλογικό ασυνείδητο όμως, γιατί μιλάμε για εκλογικό σώμα που ακούει επικεφαλίδες, δεν έχει επί της ουσίας τη γνώση για να αναλύσει, σωστό, φαντάζει αυτό ως προετοιμασία του εδάφους για επώδυνους συμβιβασμούς. Δηλαδή, σε απλά ελληνικά, τις λεγόμενες επερχόμενες πάλι ως υπόθεση εργασίας πρέσπες του Αιγαίου ή της Μεσογείου. Ναι. Λέμε. Ο κίνδυνος λοιπόν που είναι ότι περνάει το μήνυμα ότι η Αθήνα μάλλον έχει ήδη αποδεχτεί πως μια μελλοντική οριοθέτηση με τη Λιβύη υπό την πίεση της Τουρκίας ενδέχεται να κόψει την ελληνική υφαλοκρηπίδα. Αυτό λέγεται. Ναι. Τώρα όμως ας δούμε και την άλλη πλευρά. Η Τουρκία μπορεί να φωνάζει για τη ρήτρα, αλλά όπως σας λέω πολλές φορές, γιατί δεν βλέπουμε τη μεγάλη εικόνα, χάνει το δάσος. Το γεγονός ότι ένας αμερικανικός κολοσσός όπως η Chevron, με τις ευλογίες των Υπουργείων Εξωτερικών, γιατί δεν κινείται μόνο του, Όχι. επέλεξε να υπογράψει αποκλειστικά με την ελληνική δημοκρατία για έρευνα σε μια περιοχή που η Άγκυρα θεωρεί τουρκολιδική, αποτελεί de facto αναγνώριση ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Το ξαναλες αυτό, σε παρακαλώ πολύ, να το καταλάβει και ο τελευταίος που μας ακούει. Ακριβώς. Με τις ευλογίες του State Department, του Υπουργείου Εξωτερικών των ΗΠΑ, η Chevron επέλεξε να υπογράψει αποκλειστικά με την ελληνική δημοκρατία για έρευνες σε μια περιοχή που η Άγκυρα θεωρεί τουρκολιδική. Αυτό λοιπόν αποτελεί de facto αναγνώριση των ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων. Τέλος. Αν οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Chevron σέβονταν το παράνομο τουρκολιδικό μνημόνιο, δεν θα έβαζαν ρήτρες. Δεν θα υπέγραφαν καθόλου με την Αθήνα. Δεν θα φτάνουν να κάνουν στο σημείο να κλείσουν συμφωνία. Δεν θα φτάνουν να κάνουν στο σημείο να κλείσουν συμφωνία. Τελείωσε. Δεύτερον, η ρήτρα δεν είναι ένδειξη αδυναμίας. Είναι απόδειξη ότι η Ελλάδα παίζει με τους κανόνες του διεθνούς δικαίου, σε αντίθεση με την Τουρκία. Σύμφωνα με το Διεθνές Δίκαιο Θαλάσσης, UNCLOS, όταν δύο κράτη δεν έχουν οριοθετήσει ΑΟΣ, ισχύει η μέση γραμμή. Όπως προέβλεπε ο νόμος, περιβόητος νόμος του Μανιάτη. Ωραία. Έτσι, οποιαδήποτε το λοιπόν 11, πολυεθνική, πολυεθνική εταιρεία εννοώ, ναι. Οποιαδήποτε πολυεθνική λοιπόν εταιρεία, οφείλει νομικά να βάλει μία ρήτρα αναπροσαρμογής σε περίπτωση που τα δύο κράτη, προσέξτε τι λέω, τα δύο, όχι τα τρία, ή τα τέσσερα, τα δύο. Πάνε στο Διεθνές Δικαστήριο. Τι κάνουν λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες με αυτό το στρατηγικό δόλωμα? Αποκλείουν την Τουρκία. Το σκέφτηκε κανείς αυτό? Δεν νομίζω. Μπράβο. Γι' αυτό και σου λέω ότι είναι. Η πολιτική αντιπαράθεση ξέρει σε τι επίπεδα κινείται. Είναι η πολιτική αντιπαράθεση. Στήρα. Κάνει κακό. Στον Έλληνα κάνει κακό. Τον διχάζει. Και θα εξηγήσω μετά τι εννοώ. Η ρήτρα λοιπόν κλείνει το μάτι σε μια μελλοντική νόμιμη κυβέρνηση της Λιβύης. Μελλοντική, λέμε, ως υπόθεση εργασίας ξανά, λέγοντας τότε ελάτε να οριοθετήσουμε νόμιμα ή να πάμε στη Χάγη. Και τα όρια των ερευνών θα προσαρμοστούν στην απόφαση. Όταν είναι ένα ξεκάθαρο μήνυμα λοιπόν προς την Τρίπολη να εγκαταλείψει την Άγκυρα. Δείχνει ότι η Ελλάδα είναι ανοιχτή σε ένα έντιμο διακανονισμό με τη Λιβύη βάσει του διεθνούς δικαίου, απομονώνοντας πλήρως την προσπάθεια της Τουρκίας να εμφανίζεται ως προστάτης των λιβικών συμφερόντων. Τότε γιατί έγινε όλη αυτή η κουβέντα μέσα στην εβδομάδα? Γιατί πρέπει να ψηφοθυρίσουμε. Πώς θα ψηφοθυρίσουμε? Ο κόσμος δεν έχει την απαραίτητη γνώση για να καταλάβει προς τα που πρέπει να κοιτάξει. Και η απαραίτητη γνώση δεν είναι να καταλάβεις μόνο τι σου λένε. Είναι να πεις από μόνος σου, ως Έλληνας πολίτης, που δεν είσαι μπλε, κόκκινος, δεξιός, αριστερός, ότι πάνω απ' όλα η Ελλάδα. Πάνω μπροστά η Ελλάδα, πάνω από όλους και από όλα, πάνω από κόμματα, πάνω από πρόσωπα, πάνω από τζάκια, πάνω από όλους και από όλα. Ιστορικά μόνο η Ελλάδα. Και δεν είναι πατριωτικό αυτό που λέω. Γιατί αν πας πατριωτικά θα την πατήσεις. Τα κόμματα που πουλάνε πατριωτισμό είναι τα χειρότερα. Και θα εξηγήσω τι εννοώ. Πρέπει να θυμηθούμε και να ξαναφέρω πάλι τώρα, δηλαδή έχω φτάσει σε σημείο να θυμάμαι τι είχα κάνει στο πανεπιστήμιο και να τα φέρνω πάλι μπροστά για να τα πω στον κόσμο. Λοιπόν, εκτός από το θουκυδιδικό ρεαλισμό που τον έχουμε συζητήσει κάποιες φορές, και ο κόσμος λογικά θα πρέπει, αν μπορεί και αν προλάβει, να διαβάσει ένα Θουκυδίδη, ένα βιβλίο ας πούμε, για να καταλάβει περίπου το τι γίνεται. Αλλά τώρα αυτή τη στιγμή εγώ θα αναφέρω τον Κικέρονα και το βιβλίο στο πανεπιστήμιο τώρα που κάναμε περί νόμων, ο οποίος Κικέρονας τι έλεγε? Σάλους populi
Suprema lex esto. Στη γεωπολιτική λοιπόν, τι σημαίνει αυτό? Η επιβίωση του κράτους είναι ο υπέρτατος νόμος. Κικέρονας. Επαναλαμβάνω, η επιβίωση του κράτους είναι ο υπέρτατος νόμος. Όταν ένα κράτος βρίσκεται λοιπόν στη δίνη των αέναν πολέμων που ξεκινάνε και έχουν ξεκινήσει εδώ και χρόνια, καλείται να επιλέξει συχνά ανάμεσα στο ιδεατό. Ποιο είναι το ιδεατό? Η πλήρης κυριαρχία. Τι ακούμε συνήθως στην τηλεόραση? Μα κάντε κάτι, οι Αμερικάνοι κάνουν ό,τι θέλουν εδώ. Κάντε κάτι, βγάλετε πλοία. Οι Τούρκοι κάνουν αυτό, πετάνε πάνω στο FIR, μας στριμώχνουν, κάντε κάτι. Το ιδεατό λοιπόν ποιο είναι? Να κάνεις όλα αυτά που σου λένε όλοι αυτοί που υποτίθεται ότι είναι οι πατριώτες, εφόσον εσύ έχεις αυτή τη δύναμη να το κάνεις, και να τους αποκρούσεις. Αυτό είναι το ιδεατό. Έλα όμως που το ιδεατό δεν το έχουν ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν υπάρχει ιδεατό. Υπάρχει το εφικτό. Ιδεατό. Γι' αυτό και η πολιτική λέγεται η τέχνη του εφικτού. Μπράβο, υπάρχει το εφικτό. Μπράβο, ρε Σπύρο. Δηλαδή το εφικτό τι είναι? Η επιβίωση της οντότητας. Ποια είναι η οντότητα? Το κράτος. Η χώρα, όχι το κράτος, συγγνώμη, η χώρα. Επιβίωση της χώρας. Η χώρα. Η επιβίωση του κράτους είναι ο υπέρτατος νόμος. Πρέπει να μάθουμε να μιλάμε, πρέπει επιτέλους στην Ελλάδα να μάθουμε να μιλάμε τη γλώσσα της ισχύως. Να την καταλαβαίνουμε για να τη μιλήσουμε, πρέπει να τη μιλήσουμε για να την καταλάβουμε. Όπως μια ξένη γλώσσα. Σωστό. Εμείς δεν έχουμε την ισχύ όμως για να την καταλάβουμε. Χρήστο μου, δεν έχω άλλο χρόνο δυστυχώς. Πάντα χαίρομαι όταν συζητάω μαζί σου, γιατί πάντα οι συζητήσεις σου είναι βαθιές. Ένα λεπτάκι μόνο. Ένα λεπτό για το Σαμαρά. Ο Σαμαράς που μιλάει για ενδοτισμό, έτσι δεν είναι? Ναι. Μπράβο. Τι έκανε στα μνημόνια του Ζαπιού? Και ολοκληρώνω το λεπτό μου. Το 1918 ο Βλαδίμηρος Λένιν υπέγραψε την συνθήκη του Μπρεστ-Λιτόφσκ, παραχωρώντας τεράστια εδάφη, Ουκρανία, Πολωνία, Βαλτική, στη Γερμανία για να σώσει την επανάσταση και την ύπαρξη του κράτους του. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να κάνουμε εμείς το ίδιο? Όχι. Αλλά τι λέω? Η επιβίωση της χώρας. Ο κάθε Σαμαράς και ο κάθε Καραμαλής έχουν υπογράψει το δικό τους Μπρεστ-Λιτόφσκ. Και δεν είμαι μητσοτακικός. Είμαι επιστήμονας των διεθνών σχέσεων. Ανοίξτε τα μάτια σας. Χρήστο, τα πες όλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι καλό Σαββατοκύριακο. Χάρηκα που τα είπαμε και πάλι. Καλό Σαββατοκύριακο. Να είσαι καλά, Χρήστο μου.